Όχι, τι κάνει τώρα. Είχαμε και κάτι τραπεζομάτικα του σκηνιά. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Είχαμε τη μάνα, από όλα ήταν. Να ζεστάτε από στη μικρή ώρα, γιατί. Ωραία είσαι κουρτσάκι μου. Έτσι πρέπει. Αλλά να πάρεις το τρίγωνο. Τι κάνεις? Εδώ δίπλα στο δέντρο. Κάτσε δίπλα στο δέντρο. Με την Δίπλα, έλα, πήγαινε έλα κάτσε λίγο δίπλα εδώ, μαμά. Άγιο Βασίλη, εδώ. Άρα σβηγάει το Μαζί με τη μαμά. Το Τζο φέρτο εδώ πέρα, τουλάχιστον εδώ απ' έξω την πόρτα να είναι. Στερχέν, πάρε το line από τα μάξε, δέστε και φέρτε να το στην πόρτα τουλάχιστον να είναι. Εκείνο πώς έχει κάνει την πρώτη δίπλωμα. Το λουρίδιο ενός από τα φώτα γίνα. Δεν ξέρω. Άκου να δεις τώρα. Έκανε πρώτη δίπλωμα. Φέρτε εδώ, φέρτε εδώ πέρα. Είναι ζεστό. Κρύο. Το πισινάκι σου. Αυτό που κάνουμε προχθές. Εδώ πέρα είναι ζεστά, είναι ωραία. Είναι ωραία εδώ, λέω, είναι ζεστά. Δεν έχω να μαντεύει ζεστά. Τόσα κουτσούκια και έχω εδώ. Είναι το καλοριφέρ. Τέλος πάντων, όταν το ανάβουμε. Δεν είναι ζεστά εδώ. Εδώ ένα λίγο ανάβει και καλοριφέρ, ανάβει και το λόγο. Τώρα δεν συμβαίνει. Απάτε. Quando le sta cucciuccia la parte sta scalata Ακόμα. Ναι. Εσύ. Όχι. Όχι. Από μακριά, από μακριά, από μακριά. Από μακριά. Πολύ μακριά, πολύ μακριά. Θα τα πάρω πάνω τα ρούχα, θα τα βάλω στο τζο και στη λύση στο δωμάτιο. Εδώ και 25 χρόνια. Ποιο? Εκεί παντρεί ακόμα τώρα. Ποιο? Έσπαιναν τα Χριστούγεννα. Όταν παντρεύτηκε τον Νικολαίδη. Πάνω 20 χρόνια και. Στη λύσα. Ε? Το τζο, θα βάλω στο δικό μου. Στη λύσα.